Καλώς ορίσατε στα Look and Cook Cooking Videos. Δημητριακά, συν ξηρή καρπή, συν αποξηραμένα φρούτα, συν μέλι, ίσον. Τι μας κάνει αυτή η εξίσωση? Μπάρες δημητριακών. Όλοι τις αγαπάτε, όλοι τις γνωρίζετε. Πάμε να δούμε πώς μπορούμε να φτιάξουμε ίσως το πιο γευστικό πράγμα που έχετε φάει ποτέ. Σκεύο στη φωτιά, να ζεσταίνεται και θα προσθέσουμε μαύρη ζάχαρη, μέλι, βούτυρο και λίγο εκχύλισμα βανίλιας. Θέλω να ενσωματώσουμε όλο αυτό εδώ το μείγμα. Και εδώ στην άλλη μεριά έχουμε νυφάδες βρώμης, το τραγανό στοιχείο, νυφάδες σιταριού, κολοκυθόσπορο, φουντούκια που τα έχουμε σπάσει λιγάκι και ηλιόσπορο από ξηρούς καρπούς, μαύρες ταφίδες και αποξηραμένα βερίκοκα. Το ανακατέψουμε λιγάκι όλο αυτό. Τώρα βέβαια εσείς αν θέλετε μπορείτε να κάνετε το δικό σας μείγμα, έτσι. Αλλάξτε τα βερίκοκα π.χ. με σίκα ή με φράουλες, ό,τι θέλετε. Αλλάξτε τους ξηρούς καρπούς, βάλτε άλλους της αρεσκίας της δικής σας. Τώρα για να δούμε τι έχουμε κάνει εδώ. Λίγο ακόμα εδώ για να λιώσει καλά η ζάχαρη. Και μόλις φέρνουμε το μείγμα με τη μαύρη ζάχαρη σε αυτήν εδώ την πυκνότητα, σε αυτήν εδώ τη σύσταση. Προσεκτικά γιατί είναι καυτό, έτσι. Θα το χύσουμε μέσα εδώ. Και τώρα ανακάτεμα, καλό. Ήδη μυρίζει πολύ ωραία. Φανταστείτε τι θα γίνει όταν θα το βάλουμε στο φούρνο. Ωραία, και τώρα θα χρειαστούμε μία φόρμα σιλικόνης. Δεν είναι βέβαια απαραίτητη, αν δεν έχετε, αν και πλέον είναι πολύ κοινές οι φόρμες αυτές. Αν δεν έχετε, μπορείτε να απλώσετε το μείγμα σε ένα ταψί με λαδόκολλα και να το ψήσετε έτσι. Απλά με τη φόρμα θα έχουμε λίγο καλύτερο σχήμα και δεν θα χρειαστεί μετά να κόψουμε τις μπάρες. Κάνω λίγο έτσι, λίγο πιο εύκολο για μένα. Οπότε στρώνουμε το μείγμα μέσα στις φόρμες και μετά θα χρειαστεί να το ψήσουμε όλο αυτό στο φούρνο, όπου θα στεγνώσει λίγο περισσότερο. Θα το βγάλουμε, θα είναι μαλακό και όταν κρυώσει θα γίνουν σχετικά τραγανές, αλλά όχι τελείως τραγανές, όχι δηλαδή αστέλι τραγανές. Θα γίνουν λίγο τραγανές και λίγο τσούι, έτσι. Τις δαγκώνουμε και έχουν μια ωραία υφή στο στόμα. Ωραία, τις πατάμε λιγάκι μετά για να έχουν ωραίο σχήμα και να είναι συμπαγείς. Ωραία. Και 170 Κελσίου για 7 με 8 λεπτάκια περίπου και θα είμαστε κομπλέ. Έχουν κρυώσει οι μπάρες, βγάλαμε από το φούρνο. Βλέπετε πόσο ωραίο σχήμα έχουν από τη φόρμα. Θα βάλουμε μερικές εδώ, αν και δεν είναι για να μένουν πολύ αυτές, όπως καταλαβαίνετε. Καλή ιδέα να τις φτιάξετε μαζί με έτσι οικογενειακή υπόθεση, να ανακατέψετε τα παιδιά σας στην ιστορία αυτή. Θέλω λίγο να δοκιμάσω κι εγώ. Είναι πραγματικά πολύ νόστιμη. Όλη αυτή η γεύση από τους ξηρούς καρπούς, τα αποξηραμένα φρούτα, η βρώμη, το σιτάρι. Σούπερ. Μπείτε στο κανάλι και κάντε subscribe. Κάθε εβδομάδα έχουμε καινούργιες συνταγές που είμαι σίγουρος ότι θα τις ευχαριστηθείτε. Καλή συνέχεια. Ερχόμαστε την επόμενη φορά με μία ακόμα συνταγή.